Να πούμε καταρχάς τι εστί επιχειρηματική ευκαιρία, γιατί πάρα πολλοί έρχονται και ειδικά μέσα από το χώρο του ίντερνετ ή πουλάνε μέσα στο χώρο του ίντερνετ επιχειρηματικές ευκαιρίες και θα πρέπει εμείς να γνωρίζουμε τι εννοούμε επιχειρηματική ευκαιρία. Εντάξει, γιατί δεν μιλάμε για έναν εύκολο τρόπο πλουτισμού σε καμία περίπτωση. Έχουμε το καλύτερο επιχειρηματικό μοντέλο, αλλά επιχειρηματική ευκαιρία είναι όταν η προσπάθεια που θα βάλω για κάτι θα μου φέρει πολύ μεγαλύτερο αποτέλεσμα από το μέσο όρο. Έχει δηλαδή να κάνει με το όχημα πάνω στο οποίο θα βάλω την προσπάθεια. Αν το όχημα που θα μου φέρει πολύ μεγαλύτερο αποτέλεσμα από το μέσο όρο, για το χρόνο, την προσπάθεια και τα χρήματα που θα βάλω, τότε σημαίνει ότι έχουμε μια επιχειρηματική ευκαιρία. Τώρα, τις περισσότερες φορές, λοιπόν, όταν μιλάμε για το πώς θα παράγουμε εισόδημα, δεν θα μιλήσω για το ότι υπάρχει μεγαλύτερη ανάλυση, έχουν κάνει πάρα πολύ ωραίες εκπαιδεύσεις και η Τζέννη Λαχανά και ο Στάθης ο Καρυπίδης για το τετρακτημόριο του πλούτου. Δεν θα μιλήσουμε τώρα για όλες τις φάσεις μπορεί κάποιος να περάσει για να δημιουργήσει εισόδημα. Θα τα απλοποιήσω πάρα πολύ και θα μιλήσουμε για την υπαλληλική σχέση εργασίας και την επιχειρηματική σχέση εργασίας. Έτσι, για τις δύο βασικές, τέλος πάντων, τους δύο βασικούς τρόπους με μεγαλύτερη μάζα του πληθυσμού κερδίζει το εισόδημά του. Ο πρώτος που είναι ο υπαλληλικός τρόπος, έτσι, είναι το πώς μπορώ εγώ να ανταλλάξω το χρόνο μου για χρήμα. Εντάξει, να δουλεύω για κάποιον άλλον, σαν υπάλληλος, και αυτό δεν έχει ένα ρίσκο, αλλά μέσα σε εισαγωγικά δεν έχει ρίσκο. Έχει ρίσκο γιατί ουσιαστικά δεν μπορείς να προχωρήσεις, δεν μπορείς να εξελιχθείς οικονομικά, οπότε αυτό μέσα σε εισαγωγικά είναι ένα τεράστιο ρίσκο που παίρνεις, γιατί ουσιαστικά δεν είσαι και ελεύθερος. Απ' την άλλη, το να δημιουργήσεις τη δική σου επιχείρηση, δουλεύοντας δηλαδή για τον εαυτό σου επιχειρηματικά, αυτό σου δίνει τη δυνατότητα να κυνηγήσεις πολύ μεγαλύτερα εισοδήματα. Ουσιαστικά μπορεί και εξαρτάται το αποτέλεσμα που θα φέρεις, μάλλον τα χρήματα που θα φέρεις με βάση το αποτέλεσμα που θα φέρεις και το τζίρους που θα κάνεις εσύ, οπότε δεν υπάρχει περιορισμός, δεν υπάρχει κάποιο ταβάνι. Από την άλλη όμως, στο παραδοσιακό επιχειρήν, ένας από τους λόγους που είναι ανασταλτικός παράγοντας, ειδικά στην Ελλάδα, να ξεκινήσει κάποιος στην επιχειρηματικότητα, είναι το ότι υπάρχει τεράστιο ρίσκο, γιατί υπάρχει τεράστιο κόστος επένδυσης και οι 9 στις 10 επιχειρήσεις στην πρώτη πενταετία έχουν κλείσει γιατί δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν. Μην πιάσουμε τώρα τις λεπτομέρειες και το πώς λειτουργεί επιχειρηματικά το κράτος, εφορία και όλα τα υπόλοιπα που δεν βοηθούν το επιχειρήν γενικότερα. Στη δική μας την περίπτωση, μάλλον αυτό που θέλουμε εμείς ιδανικά, σίγουρα υπάρχει μια μερίδα του κόσμου που θέλει να έχει υπαλληλική σχέση εργασίας. Μιλάω με αρκετούς, όχι με πάρα πολλούς, μιλάω καθημερινά με ανθρώπους που λένε εγώ θέλω σίγουρα πράγματα, θέλω 9-5 τη δουλίτσα μου, 500, 600, 700 ευρώ, αυτά θέλω, δεν θέλω κάτι παραπάνω. Αυτό που θέλουμε όμως ιδανικά, όπως και να έχει, δηλαδή ακόμα και αν μιλήσουμε για το επιχειρήν, γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι σίγουρα επιλέγουν το να μην έχουν αφεντικά, το να είναι εκείνοι οι ίδιοι υπεύθυνοι και αφεντικά του εαυτού τους και να μπορούν να δημιουργήσουν εισοδήματα. Από την άλλη, τίθεται ένα πολύ σημαντικό ερώτημα που έχει να κάνει με την ποιότητα ζωής. Δηλαδή, αυτό που θα κάνω θα μου προσφέρει μια ποιότητα ζωής που δεν έχει να κάνει μόνο με το οικονομικό αποτέλεσμα. Εντάξει. Γιατί ποιότητα ζωής σημαίνει όχι μόνο να έχω χρήματα, που γνωρίζουμε πετυχημένους επιχειρηματίες και επαγγελματίες, δικηγόρους, γιατρούς κτλ., οι οποίοι έχουν πάρα πολλά χρήματα, αλλά ζουν στη χρυσή φυλακή γιατί δεν έχουν τον τρόπο να έχουν ελευθερία χρόνου, που είναι επίσης πολύ σημαντική μεταβλητή στο κομμάτι ελευθερίας. Εντάξει, οπότε εμείς τι θα θέλαμε ιδανικά, καθαρά με τη λογική, να μπορούμε να δημιουργήσουμε εισόδημα και να έχουμε και ελευθερία χρόνου, πρακτικά. Οπότε καθαρά με τη λογική, επιχειρηματικά, τι θα θέλαμε ιδανικά. Θα θέλαμε λοιπόν ιδανικά να έχουμε μία επιχειρηματική δραστηριότητα που ουσιαστικά να προωθεί μία υπηρεσία που να τη θέλουν όλοι. Κάνω ένα γρήγορο recap γιατί τα έχουμε πει πολλές φορές. Δεν θέλουμε να έχουμε ένα προϊόν
Γιατί δεν θέλουμε να έχουμε προϊόν? Γιατί ένα προϊόν έχει ένα κόστος κατασκευής, παραγωγής, έξοδα μεταφορικά, έξοδα αποθήκευσης, πρέπει να στοκάρεις. Όλη αυτή η διαδικασία με τους προμηθευτές και τα λοιπά βαραίνει και φέρνει πολύ μεγάλο πονοκέφαλο στην επιχειρηματία. Μεγαλώνει το κόστος για το προϊόν και μειώνει το κέρδος του επιχειρηματία. Άρα, το να έχουμε μία υπηρεσία είναι κάτι που όλοι καταλαβαίνουμε ότι μας συμφέρει πολύ περισσότερο και ιδανικά θέλουμε μία υπηρεσία που να τη θέλουν όλοι. Γιατί η υπηρεσία είναι και το μασάζ, η υπηρεσία είναι και η διατροφή, αλλά δεν είναι κάτι που το θέλουν όλοι. Άρα, νούμερο 1, αν είναι να προωθούμε κάτι σαν επιχειρηματίες, θέλουμε να είναι μία υπηρεσία. Προφανώς, για τη δουλειά που θα κάνουμε και για την υπηρεσία που προωθούμε, θέλουμε να έχουμε τεράστιο ποσοστό κέρδους, να είναι συνδρομητική ώστε να δημιουργεί συνεχόμενο εισόδημα, γιατί αν εγώ έχω ένα προϊόν, π.χ. βιταμίνες, τις βιταμίνες πόσο θα τις παίρνει κάποιος? Πρέπει να πουλήσω βιταμίνες αυτό το μήνα, πρέπει να πουλήσω στον ίδιο άνθρωπο βιταμίνες ξανά και τον επόμενο και τον μεθεπόμενο και τον μεθεπόμενο μήνα. Πόσο καιρό θα παίρνει βιταμίνες αυτός? Αν έχω να πουλήσω ένα παντελόνι ή ένα ζευγάρι παπούτσια, ο ίδιος άνθρωπος πόσα ζευγάρι παπούτσια θα παίρνει? Ενώ ιδανικά το να έχω κάτι συνδρομητικό, όπως είναι το Netflix για παράδειγμα, η συνδρομητική τηλεόραση, είναι τέλειο γιατί δημιουργεί συνεχόμενο εισόδημα. Να μπορεί να διαδοθεί σε όλο τον κόσμο και να δημιουργήσει εισόδημα από όλο τον κόσμο, είναι και αυτό κάτι που το θέλουμε ιδανικά. Να μην έχει αυτό που λέμε γεωγραφικούς περιορισμούς και στο πώς θα το δουλέψω εγώ. Δηλαδή, μπορώ να πάρω το λάπτοπ μου και να πάω να το δουλέψω από οπουδήποτε στον πλανήτη, αλλά να μπορούμε να δημιουργήσουμε εξωστρεφές εισόδημα και να μπορούμε να απευθυνθούμε και σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, πολύ σημαντικό, επίσης ιδανικά, θέλουμε να έχουμε συνεργάτες που θα μας βοηθούν, αλλά να μην τους πληρώνουμε εμείς. Ένας επιχειρηματίας, ένας μεγάλος επιχειρηματίας, ο οποίος δεν είναι μια επιχείρηση μόνος του, αλλά έχει υπαλλήλους, τους πληρώνει και μάλιστα δεν τους πληρώνει με βάση το αποτέλεσμα που φέρνουν, γιατί δεν θα έβγαζε κέρδος. Εμείς εδώ πέρα έχουμε συνεργάτες και με βάση το αποτέλεσμα, πληρώνονται από την εταιρεία με βάση το αποτέλεσμα που φέρνουν, εντάξει, και γενικά αυτό βοηθάει και στην δική μας ανάπτυξη, την ανάπτυξη της επιχείρησή μας. Και τέλος, τι θέλουμε? Θέλουμε μια επιχείρηση που όσο περισσότερο μεγαλώνει, τόσο ευκολότερη να γίνεται και τόσο πιο ελεύθερους να μας κάνει. Εντάξει. Γιατί, όπως είπαμε, έχουμε δει πάρα πολλούς πετυχημένους επιχειρηματίες και επαγγελματίες που ζουν στη Χρυσή Φυλακή. Δεν θέλουμε εμείς μια επιχείρηση που να μεγαλώνει και αυτό να μας δημιουργεί μεγαλύτερο άγχος, περισσότερες εργατόρες που πρέπει εμείς να επενδύσουμε και μεγαλύτερες τέλος πάντων φορτούνες. Γράψτε μου ότι συμφωνείτε με όλα αυτά και αν έχετε να συμπληρώσετε ιδανικά τι άλλο θα θέλαμε, πέρα από όλα αυτά που ήδη έχω πει